κύριε Πρόεδρε. Όπως πάντα θα συζητήσουμε και σήμερα ή συζητούμε για το πώς βλέπουμε να εξελίσσεται το Συμβούλιο των επομένων ημερών. Όμως τι γίνεται τελικά με το Συμβούλιο, κύριε Πρόεδρε? Η Επιτροπή έχει χάσει τον πραγματικό, βαθύτερο, ουσιαστικό της ρόλο ως εισηγητής και το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο αποφασίζει ταχύτατα, ενώ το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο αγνοείται. Μιλούμε όλοι για ανάπτυξη, αλλά και ανταγωνιστικότητα. Πιστεύει κανείς ότι θα υπάρξει ανταγωνιστικότητα με τους BRICS, με τις συνθήκες εργασίας που υπάρχουν εκεί και με την κατάσταση που υπάρχει εκεί? Χρειάζονται νέα δεδομένα, χρειάζεται έρευνα και καινοτομία, χρειάζεται να αποφύγουμε τη διπλή εργασία στα κράτη-μέλη για τα ίδια συγκεκριμένα θέματα. Χρειάζεται να αλλάξουμε προσανατολισμούς και πάντως όχι μόνο διακηρύξεις. Οι κατευθυντήριες γραμμές της Λισαβόνας απέτυχαν παταγωδώς και τώρα είναι πιθανότατο ότι η στρατηγική 2020 θα αποτύχει με ένα προϋπολογισμό, με ένα πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο, το οποίο πάσχει και για το οποίο ακόμη δεν έχουμε βρει λύση μεταξύ μας. Κύριε Πρόεδρε, εκτός από τα χρήματα για την ανάπτυξη και τη δημιουργία θέσεων εργασίας, χρειάζεται και διάθεση, χρειάζονται νέες ιδέες και χρειάζεται κυρίως οι αποφάσεις που λαμβάνονται να εφαρμόζονται. Γιατί πρόκειται για πρωτοφανή υπόθεση να αποφασίζονται πέρσι για τα τραπεζικά θέματα από το Συμβούλιο συγκεκριμένα πράγματα και εν συνεχεία σε λίγους μήνες το Συμβούλιο να τα αρνείται.